ήδη 3 έρευνες σε σπίτια στην Αθήνα, ενώ έχουν ταυτοποιήσει και τους 2 άνδρες με τους οποίους διασκέδαζε τη μοιραία νύχτα. Πρόκειται για 2 Αλβανούς σε σημασμένους για ληστείες. Όπως προέκυψε από τη βαλιστική εξέταση, το Καλάσνικοφ του αδίστακτου Αλβανού πιστολέρου που σκόρπισε τον δρόμο εδώ στο Μικρολίμανο είναι διαφορετικό από εκείνο που είχε χρησιμοποιηθεί στις προηγούμενες 3 ένοπλες επιθέσεις στο κέντρο της Αθήνας. Όπως εκτιμούν οι αστυνομικοί, ο δράστης έχει τουλάχιστον 2 Καλάσνικοφ στην κατοχή του. Ο Αλβανός πιστολέρο και στις 3 προηγούμενες επιθέσεις είχε χρησιμοποιήσει το ίδιο Καλάσνικοφ, ενώ είχε μαζί του συνεργό, ο οποίος οδηγούσε ένα μαύρο τζιπ. Στην επίθεση σε μπαρ στο μεταξουργείο είχε χάσει τη ζωή του ένας 44χρονος θαμώνας του καταστήματος, ενώ είχε τραυματιστεί ελαφρά μια 20χρονη κοπέλα από την Αλβανία. Αυτό που συμβαίνει είναι τρομακτικό. Δηλαδή ακατανόητο, πώς να σας το πω δηλαδή. Να παίρνει ο καθένας ένα πιστόλι, ένα όπλο και να μπαίνει μέσα στον κόσμο και να πυροβολεί. Εκ των υστέρων και εγώ πάλι από ό,τι έμαθα, αυτό το άτομο έχει ξαναδημιουργήσει τέτοια επεισόδια στο παρελθόν, 3-4 επεισόδια στην Αθήνα πάλι σε καταστήματα. Έχει πυροβολήσει αστυνομικούς της ομάδας Δίας που επιχείρησαν να τον σταματήσουν, να τον ελέγξουν, και γενικά είναι και χρήστης και ναρκωτικών, συγκεκριμένα κοκαίνης. Άρα ο άνθρωπος έχει έρθει σε κάποια μορφή ψυχοπάθειας, ψυχασθενής. Οι έρευνες της αστυνομίας γίνονται με μεγάλη προσοχή, καθώς ο 35χρονος κακοποιός είναι άκρος επικίνδυνος και οπλισμένος με τουλάχιστον 2 Καλάσνικοφ. Πάμε μέσα στο Μικρολίμανο και στο Γιάννη Σωτηρόπουλο, έξω από το νυχτερινό κέντρο που έπεσαν οι πυροβολισμοί. Πόσο κοντά στη σύλληψη του δράστη αυτής της επίθεσης βρίσκεται η αστυνομία, Γιάννη? Τι στοιχεία έχουν οι αστυνομικοί στη διάθεσή τους? Πρέπει να σας πω, Σωτήρη, ότι οι αστυνομικοί χτενίζουν όλους τους χώρους. Υπάρχουν μπλόκα ακόμη και στα ελληνοαλβανικά σύνορα για να αποφευθεί το ενδεχόμενο να περάσει στη γειτονική χώρα. Αστυνομικοί της ασφάλειας Αττικής χτενίζουν το κέντρο της Αθήνας με τη φωτογραφία του στα χέρια, πόρτα-πόρτα, για να τον αναζητήσουν. Έχουν κάνει εφόδους σε 4 σπίτια, μάλιστα έχουν βρει και το σπίτι του, το οποίο βρίσκεται στην πλατεία Αττικής και είναι χαρακτηριστικό πως είναι πολύ κοντά στο σημείο της δολοφονικής επίθεσης που έκανε στις 31 Οκτωβρίου, που στοίχησε τη ζωή σε ένα 40χρονο θαμώνα του μπαρ εκεί στο μεταξουργείο και τον τραυματισμό μιας 20χρονης αλβανικής καταγωγής. Συνεχίζονται οι έρευνες παντού. Είναι, θα λέγαμε, όπως μας έλεγε νωρίτερα και υψηλόβασμος αξιωματικός της ελληνικής αστυνομίας, ζήτημα τιμής για την ελληνική αστυνομία να συλληφθεί, καθώς επειδή είναι άκρος επικίνδυνες, όπως ακούσαμε και στο ρεπορτάζ, είναι βαριά οπλισμένος, έχει 2 Καλάσνικοφ στην κατοχή του, είναι χρήστης ουσιών και δεν διστάζει να πυροβολεί στο ψαχνό και δεν υπολογίζει καθόλου την ανθρώπινη ζωή, είναι άκρος επικίνδυνος. Γι' αυτό λοιπόν οι αστυνομικοί θεωρούν ότι πρέπει το συντομότερο δυνατό να πέσει στα χέρια τους, γιατί φοβούνται και νέο χτύπημα. Επίσης γνωρίζουν την ταυτότητα των 2 συνεργών του. Είναι αλβανικής καταγωγής και αυτοί, είναι και αυτοί σε σημασμένοι για ληστείες και έχουν εξαπολύσει πραγματικό ανθρωποκυνηγητό για τον εντοπισμό και τη σύλληψή τους. Άκουσε επικίνδυνος ο δράστης, λοιπόν, έτσι τον χαρακτηρίζει η αστυνομία. Η αστυνομία λέει ότι είναι μανιακός, ότι μπορεί να ξαναχτυπήσει. Είναι μεγάλη η ανησυχία των αρχών και βέβαια έχει στην κατοχή του τουλάχιστον 2 Καλάσνικοφ. Πάμε στο Βαγγέλη Γκαϊντέ τώρα. Λέγαμε χθες, Βαγγέλη, ότι περιμένουμε να δώσουν οι αρχές στη δημοσιότητα τη φωτογραφία του δράστη. Κάτι τέτοιο δεν έχει γίνει ωστόσο μέχρι τώρα. Γιατί? Σωτήρη, όσο απίστευτο και αν ακούγεται, η φωτογραφία δεν έχει δοθεί ακόμη στη δημοσιότητα, γιατί υπάρχει διάταξη σύμφωνα με την οποία για να δοθεί στη δημοσιότητα πρέπει πρώτα να κοινοποιηθεί στον δράστη. Πώς όμως μπορεί να κοινοποιηθεί στον δράστη όταν αυτός δεν έχει εντοπιστεί, δεν έχει συλληφθεί? Άρα οι αστυνομικοί λοιπόν τι έκαναν? Αναγκάστηκαν λοιπόν να θυροκολλήσουν την απόφαση αυτή έξω από το σπίτι του στην πλατεία Αττικής, που φυσικά μέσα δεν ήταν ο Αλβανός ο πιστολέρο, και τώρα πρέπει να περιμένουν 48 ολόκληρες ώρες, αφού αυτός δεν θα κάνει ένσταση, για να μπορέσουν λοιπόν να δώσουν τη φωτογραφία. Είναι αδιανόητο αυτό, Βαγγέλη. Ψάχνουν έναν εξαιρετικά επικίνδυνο άνθρωπο, ο οποίος οπλοφορεί με 2 Καλάσνικοφ, έριξε μια βροχή από σφαίρες σε ένα νυχτερινό κέντρο, έχει τραυματίσει 15 ανθρώπους και τον ψάχνουν για να του επιδώσουν τη φωτογραφία
και δεν μπορούν να δώσουν αυτή τη φωτογραφία στη δημοσιότητα. Είναι πραγματικά αδιανόητο. Και όλα αυτά, Σωτήρη, για έναν αδίστακτο κακοποιό αλβανικής καταγωγής, ο οποίος είναι οπλισμένος με τουλάχιστον 2 Καλάσνικοφ. Οι αστυνομικοί λένε ότι είναι αποφασισμένος να πουλήσει πολύ ακριβά την ελευθερία του. Σε περίπτωση που τον εντοπίσουν, φοβούνται οι αστυνομικοί ότι θα ξαναπυροβολήσει. Και φυσικά είναι ένας άνθρωπος ο οποίος δεν υπολογίζει την ανθρώπινη ζωή, πυροβολεί χωρίς καμία αφορμή και φυσικά γι' αυτό είναι έτοιμη σε ετοιμότητα και η ΕΚΑΜ και σε περίπτωση που εντοπιστεί πέρα από τους αστυνομικούς ασφάλειας ενδεχομένως να πάει και η ειδική ομάδα της αστυνομίας. Το παράδοξο πάντως για αυτό το νόμο παραμένει. Πάμε και στη Σοφία Φασουλάκη. Σοφία, τι νόμος είναι αυτός που δένει τα χέρια των διοκτικών αρχών και της δικαιοσύνης? Όπως το είπες, ότι δένει τα χέρια και της αστυνομίας αλλά και της δικαιοσύνης, αφού δεν μπορούν να δημοσιοποιηθούν τα στοιχεία του, το όνομά του και το πρόσωπό του, για να ξέρουν τουλάχιστον όσοι τον βλέπουν να προφυλαχθούν. Θα πρέπει να πούμε λοιπόν ότι πρόκειται για το νόμο, διάταξη νόμου του νόμου 4139, ένας πρόσφατος νόμος. Πέρασε τον Μάρτιο του 2013, τροποποιεί μια διάταξη για τα προσωπικά δεδομένα και λέει ότι δεν μπορεί να δημοσιοποιηθεί όνομα και πρόσωπο δράστη παρά μόνον εμπλεκομένου σε τρομοκρατία, σε εγκληματική οργάνωση ή σε αδικήματα που έχουν να κάνουν με τη γενετήσια ελευθερία, όπως για παράδειγμα βιασμούς. Σε όλες τις άλλες περιπτώσεις θα πρέπει να κοινοποιηθεί. Μα και η απειλή κατά της ανθρώπινης ζωής δεν είναι υπάρχει. Ένα σοβαρό δεν έχει προβλεφθεί. Δεν υπάρχει, Σωτήρη, τέτοια πρόβλεψη στο νόμο. Θα πρέπει, όπως είπε πολύ σωστά και ο Βαγγέλης, να κοινοποιηθεί αυτή η διάθεση των αρχών στον δράστη και εκείνος μέσα σε 48 ώρες. Μα αν φτάσουν να την κοινοποιήσουν, τότε δεν έχει κανένα νόημα να δώσουν και τη φωτογραφία. Θα τον έχουν συλλάβει μέχρι να κοινοποιήσουν. Θέλουμε την άδειά του, σύμφωνα με τον νόμο. Καταλαβαίνεις ότι είναι ένας νόμος που δημιουργεί προβλήματα και οι ίδιοι εισαγγελείς θέλουν αλλαγές. Σας ευχαριστούμε, Σοφία. Πάμε και στον Ερυθρό Σταυρό, στην Αναστασία Τσιβγούλη, για να δούμε πώς εξελίσσεται η κατάσταση της υγείας των τραυματιών. Δεν έχουν διαφύγει όλοι τον κίνδυνο, Αναστασία, έτσι δεν είναι? Σοβαρή αλλά σταθερή είναι η κατάστασή τους. Πριν από λίγα λεπτά μίλησε αποκλειστικά στο Μέγκα ο χειρουργός που έκανε τις 2 επεμβάσεις στους 2 άντρες που νοσηλεύονται εδώ στο νοσοκομείο Ερυθρός Σταυρός και είναι τα σοβαρότερα ίσως περιστατικά. Μας εξήγησε λοιπόν ότι ο 39χρονος, ένας εκ των 2 ανδρών που νοσηλεύονται εδώ, ο 39χρονος που νοσηλεύεται στη μονάδα εντατικής θεραπείας, χρειάστηκε να υποβληθεί σε μια δύσκολη επέμβαση για να αντιμετωπιστούν τραύματα στον πνεύμονα και στην καρδιά. Αισιοδοξούν όμως οι γιατροί ότι τις επόμενες μέρες θα μπορέσει να βγει από την μονάδα εντατικής θεραπείας. Άλλος ένας 29χρονος που νοσηλεύεται σε θάλαμο κανονικής νοσηλείας, όμως υποβλήθηκε και εκείνο σε μια δύσκολη επέμβαση. Χρειάστηκε να του αφαιρεθεί, όπως μας είπε ο χειρουργός, να του αφαιρεθεί σφαίρα από την περιοχή του πνεύμονα. Του αφαιρέθηκε ακόμη και κομμάτι από το πνεύμονα. Η σφαίρα έχει δοθεί για έρευνα στην αντιτρομοκρατική υπηρεσία. Να πούμε ότι άλλη μια κοπέλα εξακολουθεί να παρακολουθείται στενά, νοσηλεύεται στο Αττικό νοσοκομείο με χτύπημα στον κρόταφο από σφαίρα που πέρασε ξιστά από αυτή την περιοχή. Άλλοι 6 άνθρωποι είναι σε καλύτερη κατάσταση. 3 νοσηλεύονται στο Αττικό νοσοκομείο, 1 στον Ευαγγελισμό, 1 στο Θριάσιο και μια κοπέλα έχει μεταφερθεί στο ΚΑΤ. Σωτήρη. Θα σας ευχαριστήσουμε, Αναστασία. Να δούμε σε αυτό το σημείο τι είπε στην Αναστασία Τσιβγούλη νωρίτερα ο χειρουργός του Ερυθρού Σταυρού, ο Γιώργος Αθανασιάδης. Οι ασθενείς και οι 2 είναι σταθεροί. Ο ένας βρίσκεται ήδη στο θάλαμο και ο δεύτερος, ο οποίος βρίσκεται στη μονάδα, είναι και αυτός αποσωληνωμένος και μόλις είμαστε έτοιμοι θα συνεννοηθούμε και με τους γιατρούς της μονάδος. Νομίζω ότι και αυτός θα προχωρήσει καλά. Πρώτα ο Θεός πάντα. Τώρα όσον αφορά τις επεμβάσεις που τους έχω κάνει, όντως τις πρώτες πρωινές ώρες του Σαββάτου εκλήθη να χειρουργήσω αυτούς τους 2 νεαρούς άντρες, οι οποίοι διακομίστηκαν κατεπηγόντως αφού σε πρώτη φάση αντιμετωπίστηκαν από τη ΓΑΜΑ Πανεπιστημιακή Χειρουργική του Νοσοκομείου Αττικών και πράγματι ήταν σε αρκετά σοβαρή κατάσταση. Στο μέτωπο τώρα των διαπραγματεύσεων με την Τρόικα, στον αέρα είναι η διαπραγμάτευση. Τα χρονικά περιθώρια για συμφωνία στενεύουν ασφιχτικά, αλλά μέχρι στιγμής δεν διαφαίνεται το επόμενο βήμα. Το Οικονομικό Επιτελείο έστειλε νέο mail με προτάσεις για να βρεθούν τα επιπλέον έσοδα 2,5 δισεκατομμυρίων που ζητούν οι εκπρόσωποι